Αγαπητέ κύριε Νικολάου, φίλε Πρόεδρε, αγαπητά μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου Πασχόντων Θαλασσιμίας Καρδίτσας, εκλεχτοί ομιλητές, αγαπητοί φίλοι και συνεργάτες, με μεγάλη χαρά και ιδιαίτερη τιμή απευθύνω το σύντομο αυτό χαιρετισμό με την ευκαιρία της επιστημονικής ενημερωτικής εκδήλωσης σας. Επιτρέψτε μου πρωτίστως να συγχαρώ θερμά το σύλλογο σας για τη σπουδαία αυτή πρωτοβουλία, η οποία αναδεικνύει με επιστημονική τεκμηρίωση και ανθρωπιστική ευαισθησία τα θέματα που αφορούν στη δρεπανοκυταρική νόσο. Μια πάθηση που, αν και συγγενής με τη θαλασσεμία, συχνά παραμένει λιγότερο ορατή στη δημόσια συζήτηση, όχι στην επιστημονική. Με τη σημερινή σας δράση στέλνετε ένα ηχηρό μήνυμα συμπερίληψης και ευαισθητοποίησης, αναγνωρίζοντας ότι η φροντίδα για τα άτομα με αιμοσφαιρινοπάθειες είναι κοινή υπόθεση όλων μας. Η δρεπανοκυταρική νόσος αποτελεί πράγματι μια σοβαρή και πολυδιάστατη πρόκληση για τα εθνικά συστήματα υγείας και τις κοινωνίες μας γενικότερα. Οι επιπτώσεις της στην καθημερινότητα των ασθενών, η ανάγκη για εξειδικευμένη και διεπιστημονική φροντίδα και συχνές ιατρικές επιπλοκές καθιστούν επιτακτική τη χάραξη πολιτικών υγείας που θα εξασφαλίζουν ολοκληρωμένη και ισότιμη πρόσβαση στη διάγνωση, τη θεραπεία και τη ψυχοκοινωνική υποστήριξη. Η εμπειρία τόσο στην Ελλάδα όσο και διεθνώς έχει αποδείξει ότι η επιτυχής αντιμετωπίση τέτοιων νοσημάτων δεν μπορεί να είναι έργο μεμονωμένων προσπαθειών. Απαιτεί συνέργεια και συλλογικότητα της πολιτείας, της επιστημονικής κοινότητας, των επαγγελματιών υγείας και κυρίως των ίδιων των ασθενών, των συλλόγων των ασθενών, που αποτελούν τη φωνή και τη δύναμη της κοινωνίας των πολιτών. Η συμβολή τους είναι ανεκτήμητη και η Ελλάδα, όπως και η Κύπρος, η Ιταλία και άλλες χώρες, έχει να επιδείξει μια μακρά και αξιοσημείωτη παράδοση. Η Διεθνής Ομοσπονδία Θαλασσεμίας, κυρίες και κύριοι, φίλοι και φίλες, έχει εδώ και χρόνια εντάξει τη δρεπανοκυταρική νόσο στον πυρήνα του έργου της. Μέσα από διεθνή συνέδρια, περιφερειακές συναντήσεις και εκπαιδευτικά κυρίως προγράμματα, επιδιώκουμε να ενισχύσουμε την ενημέρωση και την εκπαίδευση σε ό,τι αφορά την νόσο αυτή. Η σημερινή εποχή, κυρίες και κύριοι, χαρακτηρίζεται από ένα σύνθετο πλέγμα προκλήσεων, γεωπολιτικών, οικονομικών, περιβαλλοντικών και υγειονομικών. Ωστόσο, παράλληλα, βιώνουμε και μια περίοδο πρωτόγνωρης επιστημονικής πρόοδου. Οι νέες θεραπείες, και ιδιαίτερα οι γονιδιακές, ανοίγουν προοπτικές που μέχρι πρόσφατα φάνταζαν ίσως και αδιανόητες. Παράλληλα, η Ευρωπαϊκή Ένωση, μέσα από ένα εκτεταμένο πλέγμα πολιτικών, όπως η φαρμακευτική στρατηγική, η αξιολόγηση τεχνολογιών υγείας, ο κανονισμός για το αίμα, ο κανονισμός για τα κρίσιμα φάρμακα, ο Ευρωπαϊκός Χώρος Δεδομένων Υγείας και το πρόγραμμα EU for Health, προσφέρει πραγματικά σήμερα ουσιαστικά εργαλεία για τη βελτίωση της πρόσβασης, της ασφάλειας και της βιωσιμότητας των συστημάτων υγείας. Η ορθή και η έγκαιρη αξιοποίηση τους σε εθνικό επίπεδο είναι πραγματικά καθοριστικής σημασίας, προκειμένου τα επιστημονικά και τεχνολογικά αυτά επιτεύγματα, τα οποία θα απασχολήσουν την ημερίδα αυτή, να μετατραπούν σε χειροπιαστά ωφέλη για κάθε ασθενή, γιατί η πρόοδος αποκτά πραγματική αξία μόνο όταν αγγίζει τη ζωή όλων. Αγαπητοί συνεργάτες, εκλεχτοί ομιλητές, φίλες και φίλοι, θα ήθελα να εκφράσω πραγματικά τη λύπη μου που αδυνατό να βρίσκομαι μαζί σας αυτές τις μέρες για να απολαύσω αλλά και για να ενισχύσω τις γνώσεις και τις εμπειρίες μου μέσα από τις εισηγήσεις των αξιόλογων επιστημόνων που συμμετέχουν στο πρόγραμμά σας, αλλά και την πολύ ζεστή φιλοξενία και τις ανεπανάληπτες ομορφιές της Καρδίτσας και της περιοχής. Σας διαβεβαιώνω όμως ότι η Διεθνής Ομοσπονδία Θαλασσεμίας θα παρακολουθήσει με ιδιαίτερο ενδιαφέρον τα πορίσματα και τα συμπεράσματα της εκδήλωσής σας, τα οποία και θα αποτελέσουν πολύτιμο υλικό και για τα εκπαιδευτικά μας προγράμματα, αλλά και για τις μελλοντικές θέσεις, δράσεις και αποφάσεις της Ομοσπονδίας μας. Η επένδυση, γνωρίζουμε όλοι, ότι στην υγεία δεν είναι δαπάνη, αλλά θεμέλιο κοινωνικής πρόοδου και οικονομικής ανάπτυξης. Κάθε βήμα προς την πρόληψη, τη θεραπεία και τη στήριξη των ασθενών μας είναι βήμα προς μια κοινωνία πιο δίκαιη, πιο ανθεκτική και πιο ανθρώπινη. Κλείνοντας, επιτρέψτε μου να σταθώ στο εμπνευσμένο μήνυμα του τίτλου της εκδήλωσής σας.
ζώντας με δρεπανοκυταρική νόσο. Προκλήσεις, ελπίδα και προοπτικές. Ναι, οι προκλήσεις είναι υπαρκτές. Ιατρικές, κοινωνικές, θεσμικές. Όμως, τα νέα επιστημονικά δεδομένα, οι εξελίξεις στη γονιδιακή και φαρμακευτική θεραπεία και η διεθνή συνεργασία γεννούν ελπίδα πιο ζωντανή και πιο τεκμηριωμένη από ποτέ. Και αυτή η ελπίδα μεταμορφώνει τις προοπτικές σε κάτι περισσότερο από όραμα. Τις κάνει ρεαλιστικές, θετικές και απτές. Παρ' όλα αυτά, πρέπει να κοιτάξουμε τις σύνθετες προκλήσεις ως προς την πρόσβαση και διαθεσιμότητά τους. Χρειάζονται πολιτικές, αλλά ταυτόχρονα και δυνατές συνεργασίες σε εθνικό και ευρωπαϊκό επίπεδο για να πετύχουμε να αξιοποιήσουμε την επιστήμη και τα επιτεύγματά της σε υπηρεσίες προς το καλό, την ευημερία και την ποιότητα της καθημερινότητας του πάσχοντα. Σας ευχαριστώ θερμά και εύχομαι κάθε επιτυχία στη σημερινή εκδήλωση σας.